Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Θα ασχοληθούμε με τις ένοπλες δυνάμεις ξεκινώντας με αυτοκριτική. Θα κάνουμε αυτοκριτική και εδώ στο Μιλιτέρ, γιατί το θέμα των ημερών δεν ήταν τα όσα διέπραξε ο κύριος Δένδιας με τις έκτακτες κρίσεις. Αυτό το θέμα κυριάρχησε δυστυχώς και σε εμάς στο Μιλιτέρ. Το πραγματικά μεγάλο θέμα, το οποίο κρύφτηκε πίσω από αυτά που έκανε ο κύριος Δένδιας με τις έκτακτες κρίσεις ένοπλες δυνάμεις, ήταν οι παραιτήσεις που έχουμε στις ένοπλες δυνάμεις. Βγήκαν τα στοιχεία του 2024 και σε ό,τι αφορά το πολεμικό ναυτικό έχουμε κοντά στις 300 παραιτήσεις στελεχών. Στο στούντιο του Military Channel ο κύριος Δημήτρης Μεθανίτης, πρόεδρος της Πανελλαδικής Ομοσπονδίας Ενώσεων Στρατιωτικών. Κύριε Μεθανίτη, καλώς ήρθατε. Χρόνια σας πολλά. Καλή χρονιά. Επίσης, καλή χρονιά, κύριε Γαγουρνόπουλε. Δεν το βλέπω βέβαια εδώ. Ναι, έτσι όπως είναι τα πράγματα, δεν ξεκινάμε καλά. Το περιμέναμε, είναι η αλήθεια, αλλά σας ευχαριστώ και πάλι. Το είχατε προβλέψει, το είχατε πει και σε άλλες συνεντεύξεις σας εδώ στο Military, ότι ο αριθμός θα προσεγγίσει τους 300. Δυστυχώς πέσατε μέσα. Τι συμβαίνει, πού πάμε? Δεν ξέρω, κανείς δεν ξέρει. Πλέον το μόνο που μπορούμε να ερμηνεύσουμε είναι το τι δεν συμβαίνει, όχι το τι συμβαίνει. Γιατί αυτό που συμβαίνει είναι ξεκάθαρο. Αν θέλουμε να κάνουμε έτσι μια σύντομη αναδρομή, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι δύο κυβερνητικοί βουλευτές, ο κ. Χατζηδάκης και ο κ. Γκίκας, είχαν αναδείξει ένα μέρος του προβλήματος, τέλος πάντων, με το θέμα του επιδόματος στόλου. Είχαν αναδείξει τα προβλήματα που υπήρχαν στο στόλο, είχαν διαβλέψει και οι ίδιοι τις παραιτήσεις. Το θέμα βέβαια δεν αφορούσε μόνο το στόλο, γιατί οι παραιτήσεις δεν προέρχονται μόνο από το στόλο, είναι πολύ μεγάλο μέρος εκεί πέρα. Εδώ και 2 χρόνια εμείς βγάζουμε διαρκώς στοιχεία, τα οποία ούτε πατάμε την κοιλιά μας ούτε τίποτα, από τη διάβια τα παίρνουμε και απλά κάνουμε μια εκαθάριση και μια κατηγοριοποίηση, τέλος πάντων. Βλέπουμε ηλικιακές ομάδες, βλέπουμε βαθμούς, προελεύσεις, τέτοια πράγματα και απλά τα δημοσιοποιούμε. Τα ήδη δημοσιευμένα, έτσι, απλά τα λίγο επεξεργασμένα, για να μην παρεξηγηθεί αυτό που λέω. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι εδώ και 2 χρόνια απλώς πέφτουμε μέσα, δυστυχώς για όλους μας και για εμάς τους ίδιους, σε ό,τι προβλέπουμε. Να κάνω μία παρένθεση εδώ πέρα, εσείς καλά το θέσατε, αλλά υπάρχουν κάποιοι που ακόμα εξακολουθούν να μην το θέσουν καλά, ότι οι παραιτήσεις δεν αφορούν πλέον μόνο το πολεμικό ναυτικό. Ναι. Αυτό που είδα στο τελευταίο τρίμηνο, που πριν από λίγες μέρες τέλος πάντων έμπαινα και έκανα την συγκεντρωτική υποτύπωση, τρόμαξα με το τι συμβαίνει και στην αεροπορία και στο στρατό Ξηράς. Δεν υπάρχει ο χρόνος, το έχω πει ανοιχτά, να καθίσουμε να τα κάνουμε καθάριση και όλα αυτά και να τα καταγράψουμε. Και γι' αυτό αναφερόμαστε κυρίως στο πολεμικό ναυτικό. Και το λέω γιατί κάποιοι στοχοποιούν το πολεμικό ναυτικό. Αυτό είναι ένα ολέθριο λάθος και δυστυχώς σε κάποιες περιπτώσεις ίσως να γίνεται και σκοπίμως για να δείξουν εντάξει μωρέ, για να μην βγάζουν, δεν υπάρχει πρόβλημα στα άλλα. Όχι, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα και νομίζω εξάλλου το έχει επιβεβαιώσει και ο ίδιος ο Υπουργός όταν κάνει δημόσια λόγο για στρατόπεδα με 27% στελεχώσεις και τέτοια πράγματα. Αυτομάτως επιβεβαιώνονται όλα. Έχουν τα στοιχεία, είναι ξεκάθαρο. Δεν περιμένει εμάς η ηγεσία να τα βγάλουμε. Το θέμα είναι λοιπόν ότι ενώ όλα αυτά είναι γνωστά, να το κάνω ακόμα χειρότερο, πριν από ούτε μήνα υποτίθεται είχαμε και μία ανάθεση εκ μέρους του ΓΕΘΑ σε μία ιδιωτική εταιρεία. Λογικά δεν είναι, μετρημένα κουκιά είναι τα πράγματα, πρέπει ήδη να έχουν τα δεδομένα. Αν ζούμε σε ένα σοβαρό κόσμο, θέλω να πιστεύω ότι έχουν βγάλει ακριβώς τα ίδια συμπεράσματα με αυτά που παραθέτουμε κι εμείς. Οπότε λογικά λοιπόν η ηγεσία έχει την πλήρη εικόνα. Το ερώτημα λοιπόν δεν είναι το αν κάνει, είναι το γιατί δεν κάνει. Θα σας φέρω σήμερα, δεν ξέρω αν έχετε πρόβλημα να αναφέρω και το μέσον, πρόκειται για εφημερίδα. Όπως ερχόμουν εδώ, έβλεπα έτσι τα πρωτοσέλιδα και είδα στην εφημερίδα Δημοκρατία, όπου είχε πρώτο θέμα τις παραιτήσεις με φόντο το πολεμικό ναυτικό και έλεγε ανεπαρκή τα μέτρα. Τα μέτρα δεν είναι ανεπαρκή. Αυτό δυστυχώς είναι κάτι που καλοπροαίρετα πιστεύουν οι περισσότεροι. Τα μέτρα είναι αυτά που πρέπει. Και το λέω εκτός εισαγωγικών. Όταν έρχεται ο Υπουργός, δεν ξέρω αν θυμάστε την τελευταία φορά που είχαμε μιλήσει, σας είχα πει για το Rotary Club ότι ακόμα και εγώ υποτίμησα τις δηλώσεις. Νόμιζα ότι ήταν σε άλλο επίπεδο και τελικά ουσιαστικά ήταν το σήμα ότι παιδιά ξεκινάμε να τρέχουμε τις μεταρρυθμίσεις εντός εισαγωγικών. Όταν ο κ. Δένδιας είχε έρθει στη φρεγάτα Ύδρα πριν από 1 χρόνο τον Ιανουάριο που ήταν να κάνει την πρώτη της αποστολή στην Ερυθρά, είχε παραδεχθεί δημόσια ενώπιον του προσωπικού ότι η προηγούμενη οικία για τα πλεύσιμα απέτυχε και πρέπει να την αλλάξουμε, θα το κάνουμε σύντομα, το προσωπικό του στόλου πρέπει να αισθανθεί τη δίκαιη ευγνωμοσύνη της κοινωνίας και της πολιτείας κλπ. Ακόμα και εγώ πανηγύριζα διότι θεώρησα ότι ο κόπος που είχαμε καταβάλει είχε πείσει, είχαν βοηθήσει κάποιοι άνθρωποι και εσείς μεταξύ άλλων, σας το έχουμε αναγνωρίσει κατά επανάληψη, τελικά απεδείχθη ότι ήταν στάχτη στα μάτια για να έρθει κάτι 2 φορές χειρότερο.
Δηλαδή, παρατηρούμε ότι αυτό το πράγμα γίνεται ουσιαστικά σταδιακά και συστηματικά. Λέω σταδιακά γιατί βλέπουμε ότι τότε ήταν το επίδομα στόλου. Μετά άρχισαν να σκάνε τα μετοχικά ταμεία, τα φέραμε πίσω με αποκαλύψεις. Μετά τα στρατιωτικά νοσοκομεία, μετά το ένα, μετά το άλλο. Βλέπετε, διαρκώς διαψεύδονται. Όχι, δεν έρχεται ενοποίηση. Μα κανείς δεν έχει πει ότι θα γίνει ενοποίηση. Το γράφαμε και στο έγγραφό μας με τις παραιτήσεις. Σήμερα θα σας αποκαλύψω και την κλινική. Πρόκειται για την ακτινολογική κλινική του ΙΝΙΑ. Λοιπόν, έχουν φύγει 5 γιατροί το τελευταίο εξάμηνο, ο ένας τον Ιούλιο, εντάξει, αυτός είναι υποτυπωμένος στα στοιχεία μας, στα στατιστικά, και φύγανε από 5 ως 30 Δεκεμβρίου άλλοι 4. Πώς θα βγουν οι εφημερίες? Αντίστοιχα, έχουμε παραιτήσει στο ΓΝΑ, έχουμε παραιτήσει και από άλλες κλινικές του ΙΝΙΑ και θα σας αποκαλύψω και κάτι επίσης για πρώτη φορά που θα ακουστεί. Επειδή δεν μιλάμε μόνο με έναν γιατρό, μιλάμε με πάρα πολλούς. Όλοι περιμένουν να δουν το περιβόητο νομοσχέδιο για τα νοσοκομεία, τι θα περιλαμβάνει. Ναι. Μην εκπλαγείτε αν το πρώτο τρίμηνο. Γιατί θεωρητικά είναι το επόμενο νομοσχέδιο που θα κατατεθεί για τα νοσοκομεία. Αν μην εκπλαγεί κανείς, αν δει το πρώτο τρίμηνο να έχουμε μία εκτόξευση και να πιάνουμε κανέναν αριθμό 200-300 παραιτήσεις σε κανέναν τρίμηνο, τετράμηνο. Και μόνο από γιατρούς, έτσι. Ναι. Λοιπόν, αυτά που έρχονται είναι δραματικά. Τι βλέπουμε λοιπόν? Βλέπουμε μία ηγεσία ενός Υπουργείου η οποία δεν κάνει τίποτα για να τα αποτρέψει. Συγγνώμη, όσο καλοπροαίρετος κι αν είναι κανείς. Εντάξει, πλέον η μόνη εξήγηση πιθανή που μπορεί να απομένει είναι ότι όλα αυτά επιδιώκονται και γίνονται σκοπίμως. Γιατί? Για το μικρότερο κράτος. Υπάρχει ένα σχέδιο για μικρότερο στρατό, δηλαδή. Μικρότερο κράτος γενικά. Αυτό είναι πολύ κρίσιμη η παρατήρησή σας. Γιατί υπάρχει γενικότερα μία προσπάθεια έτσι, στο πλαίσιο του κοινωνικού αυτοματισμού να περάσουν ότι ακούστε κάτι, αυτό το κάνουμε σε ένοπλες δυνάμεις για να εξοικονομήσουμε χρήματα από αλλού. Μα τα ίδια βλέπουμε, είχατε φέρει, αν θυμάμαι καλά, τον κύριο Παπα-Νικολάου από την ΟΕΝΓ εδώ πέρα. Ναι, ο οποίος και καλά θα κάνετε γιατί λέει ωραία πράγματα. Η ίδια συρρήγνωση γίνεται στο ΕΣΥ, η ίδια απαξίωση. Εντάξει, βλέπουμε ότι αντίστοιχα υπάρχουν προβλήματα με συνταξιούχους, παλαιούς ιδιωτικούς υπαλλήλους, βιοτέχνες. Υπάρχει μία συρρήγνωση γενικότερη παντού. Οι ένοπλες δυνάμεις είναι ένα κομμάτι της κοινωνίας. Δεν είμαστε τίποτα έτσι κατ' εξαίρεση αντιμετωπιζόμενοι. Ό,τι αντιμετωπίζουν οι υπόλοιπες επαγγελματικές ομάδες, κοινωνικές ομάδες, αντιμετωπίζουμε και εμείς. Απλά εγώ σαν συνδικαλιστής των στρατιωτικών αναγκάζομαι να περιορίζουμε κατά βάση μόνο σε αυτά που αφορούν τις ένοπλες δυνάμεις. Άρα λοιπόν, ναι, είναι ξεκάθαρο, το έχει πει και ο Υπουργός ανοιχτά, πάμε για πολύ μικρότερες ένοπλες δυνάμεις, όπως έχει πει φιλανδικό μοντέλο, αμερικανικό και πάει λέγοντας. Και παράλληλα πάμε και στο πλαίσιο του πολύ μικρότερου κράτους που ο κ. Μαριάς, αν θυμάστε, το είχε αποκαλύψει, το έχω σχολιάσει τουλάχιστον 2-3 φορές σε συνέντευξη που έχουμε κάνει εδώ μαζί, το είχε αποκαλύψει πέρσι τον Ιούνιο, το έχουμε δεσμευθεί ενώπιον των Ευρωπαίων ότι λόγω υπέργου κρέους πρέπει να μειώσουμε κι άλλο το κράτος. Τι θα κάνουμε, πρέπει κάτι να κόψουμε. Αυτή τη στιγμή λοιπόν αυτό που βλέπουμε είναι ότι το μαχαίρι έχει μπει πλέον στο κόκαλο του βαθέως κράτους, του πυρήνα. Οι ένοπλες δυνάμεις είναι πυρήνας, η άμυνα της χώρας είναι πυρήνας. Και να σας αποκαλύψω και κάτι άλλο, μάλλον το γνωρίζετε το συγκεκριμένο, θα το σχολιάσουμε έτσι δημόσια αυτή τη στιγμή. Με βάση τον προγραμματισμό των οδικών χαρτών και στο πλαίσιο της γενικότερης εξοικονόμησης, πλέον θα θεσμοθετηθεί, γιατί αυτό αποτυπώνεται μέσα ρητά, άσχετα αν ο κόσμος δεν το γνωρίζει, το επάγγελμα του στρατιωτικού έτσι όπως το γνωρίζαμε μέχρι τώρα ουσιαστικά τελειώνει. Ο στρατιωτικός δεν μεν θα λέγεται στρατιωτικός, αλλά θα έχει μια διτή ιδιότητα που θα υπάγεται σε 2 υπουργεία, στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Αυτά που μέχρι τώρα τα βλέπαμε κατ' εξαίρεση ως έκτακτες ανάγκες, θυμάστε τους στρατιωτικούς να πηγαίνουν να καθαρίζουν την κραβόδια στη Θεσσαλία ή να παριστάνουν τις γέφυρες για να περάνε πάνω γριούλες, τέτοια πράγματα, Αττική Οδό, όλα αυτά. Αυτά πλέον θα θεσμοθετηθούν στο πλαίσιο του νέου career path που έχει πει έτσι αμερικανιστή κιόλας ο κ. Δένδιας και πάει λέγοντας. Γιατί, διότι είναι κάτι που το έχουμε ξανασυζητήσει και σίγουρα το έχετε λάβει και από αλλού και το γνωρίζουν και όλοι. Πλέον δεν υπάρχει δυνατότητα για προσλήψεις. Πάλι πάμε στο πλαίσιο του μικρότερου κράτους. Τι να τον κάνει στον οδικό ΕΚΑΒ, άμα μπορεί να στείλει στρατιωτικό. Τι να τον κάνει στον πυροσβέστη, άμα μπορεί να στείλει στρατιωτικό. Τι θέλετε, πόλεμο, είναι το κλασικό, το έχετε γράψει σε πάνω από 10 άρθρα, μόνο από εσάς το έχω διαβάσει τόσες φορές. Επειδή λοιπόν δεν θέλετε πόλεμο, δεν θα κάνουμε πόλεμο, άρα τι να τον κάνουμε τον στρατιωτικό. Ναι. Να μην τον έχουμε καθόλου, θα υπάρχει κατακραυγή. Οπότε ας τον κάνουμε πυροσβέστη. Ας τον κάνουμε να κάνει περιπολίες στα βουνά, στα δάση. Ας τον κάνουμε οτιδήποτε άλλο. Σε λίγο θα δούμε στρατιωτικούς καθηγητές, στρατιωτικούς να κάνουν στα
στα ΚΕΠ, υπάρχει πεδίο δόξης λαμπρό ενδεχομένως. Δηλαδή, άμα ζοριστεί κι άλλο το κράτος και μας πούνε οι Ευρωπαίοι, παιδιά, ακούστε κάτι, δεν βγαίνει το πράγμα, πρέπει να κόψετε κι άλλα. Θα δείτε εκεί πέρα, θα ανεβαίνετε στην Ακρόπολη και εκεί πέρα αυτός ο ταξιθέτης ή που κόβει εισιτήρια κάτι, θα είναι ας πούμε στρατιωτικός ενδεχομένως. Γιατί σου λέει, αφού δεν κάνουμε πόλεμο. Δεν πάει όμως έτσι. Ο στρατιωτικός είναι υποχρεωμένος να βρίσκεται σε ένα καθεστώς το οποίο του επιτρέπει να εκπαιδεύεται πάνω στο αντικείμενό του για περίπτωση που χρειαστεί. Είναι αυτό που λέγανε το περιβόητο, ότι αν θέλεις ειρήνη, προετοιμάσου για πόλεμο. Εντάξει, αυτή είναι η δουλειά μας, γι' αυτό είμαστε στις ενόπλες δυνάμεις και γι' αυτό το λόγο αντιδρούμε κιόλας και προσπαθούμε να είμαστε αφοσιωμένοι στο καθήκον μας. Αλλά τουλάχιστον, για να επαναφέρω τώρα με τις παρατηρήσεις στο αρχικό που είπατε, έχουμε θέσει ένα ερώτημα στο έγγραφό μας. Να μας πει τουλάχιστον ένας άνθρωπος, ο κ. Υπουργός φυσικά, αυτό το περιβόητο πλάνο, πού πάει αυτή η Ατζέντα 30, τέλος πάντων σε πόσους στρατιωτικούς θα καταλήξει, πόσοι χιλιάδες. Θα είναι 10, 20, 30, 50, πόσους. Το πόσοι είναι το μάθαμε τέλος πάντων επίσημα από αυτό το περιβόητο επίδομα που δήθεν πάει στην επικινδυνότητα από τον προϋπολογισμό. Εντάξει, να μας πει πού θα καταλήξουμε, να ξέρουμε. Πάντως προς το παρόν, οι 300 που παραιτήθηκαν από το πολεμικό ναυτικό, για να καταλάβει ο κόσμος, είναι 2 πληρώματα Μπελαρά. Ακριβώς, οι 2 ναι. φρεγάτες Μπελαρά, λοιπόν, θεωρητικά, είναι 300 άτομα. Και δεν ανοίγει μύτη. Ασχολούμαστε με τις έκτακτες κρίσεις που ξαφνικά αποφάσισε ένα πρωί ο κύριος Δένδιας. Δεν θέλω να αναφερθούμε στις φήμες γιατί έγιναν αυτές οι έκτακτες κρίσεις. Πολλοί τα συνδέουν με τα νομοσχέδια που τις επόμενες μέρες αρχίσει να περνάει η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και λένε ότι προφανώς ήθελε μια τελείως σιωπηλή ηγεσία σε όλη την πυραμίδα της ηγεσίας, αλλά εν πάση περιπτώσει είπατε πού πάμε. Έχουμε ακούσει για το φιλανδικό μοντέλο. Νομίζω ότι και αυτό το έχουμε υποτιμήσει. Θεωρήσαμε ότι ήταν μια δήλωση πυροτέχνημα, έτσι, από αυτές που ψάχνουν οι υπουργοί συνήθως για να παίζουν στα δελτία των 8 το βράδυ. Είναι έτσι ή μήπως αυτό το φιλανδικό μοντέλο κάτι μας δείχνει για το που πάμε? Καταρχάς, θα σας πω λίγο για το πρώτο σας σχόλιο, το οποίο σχετίζεται με την προηγούμενη ερώτηση. Ναι, είναι 2 πληρώματα Μπελαρά οι παραιτηθέντες τέλος πάντων, αλλά το που πάμε πηγαίνει και στις παραιτήσεις. Ναι. Γιατί δεν υπάρχει σταματημός. Ξέρετε, εν τη ρήμη του λόγου, ουσιαστικά εσείς θέσατε θέμα για τις κρίσεις και πώς καλύπτουν αυτό. Δεν θα σας κρύψω ότι και εμένα μου πέρασε από το μυαλό, αλλά δεν μου αρέσει να είμαι έτσι. Αν και κάποιες φορές τέλος πάντων εκεί που έχουμε καταντήσει πρέπει να σκεφτόμαστε λίγο καχύποπτοι. Δικαιολογημένα, ναι. Με έχουν πάρει πάρα πολύ τηλέφωνο και ένα από τα πράγματα που μου είπαν είναι ότι υπάρχει περίπτωση να γίναν όλα έτσι τόσο άμεσα για να καλυφθεί αυτό το νούμερο. Το νούμερο των 300 παραιτήσεων σε ένα έτος είναι τεράστιο. Δεν ξέρω αν το έχουμε καταλάβει. Γράψαμε και δεν είναι μόνο 300 παραιτήσεις. Είναι μόνο στο ναυτικό αυτές. Αυτές είναι μόνο στο ναυτικό. Ακριβώς. Εντάξει, δεν ξέρω πού μπορεί να κυμαίνεται το συνολικό νούμερο στις ενόπλες δυνάμεις. Και είναι μόνο στο ναυτικό, μιλάμε, είναι βέβαια και γιατροί, είναι διάφορα έτσι, από όλες τις προελεύσεις. Το πρόβλημα βρίσκεται αλλού, ότι αυτές οι 300 παραιτήσεις είναι το 25% των παραιτηθέντων τα τελευταία 11 χρόνια. Γιατί 11 χρόνια? Διότι το Νοέμβριο του 2023, αν θυμάσαι, που είχαμε βγάλει τον αριθμό των 134 παραιτήσεων, που ήταν τότε αρχές Νοέμβρη, είχε βγει ο κ. Κεφαλογιάννης, είχε επικαλεστεί κάποια περιβόητα στοιχεία του ΓΕΘΑ, τα οποία ακόμα περιμένουμε, ναι. Και είχε πει ότι όχι μωρέ, σε βάθος δεκαετίας, άμα το δούμε, είναι πάνω κάτω οι ίδιες. Και του βγάλαμε ότι ήταν περίπου, αν θυμάμαι καλά, 40-50% παραπάνω. Είχαμε απαντήσει σχεδόν άμεσα. Άρα λοιπόν κρατήσαμε επίτηδες αυτή τη δεκαετία, προσθέσαμε και το φετινό έτος. Σε 11 λοιπόν χρόνια φέτος έχουμε το 25%. Το φετινό νούμερο είναι κατά 2 άτομα μεγαλύτερο από το άθροισμα του 22 και του 23. Ναι. Σε 3 χρόνια έχουμε το 50% των παραιτηθέντων των τελευταίων 11 ετών. Εδώ λοιπόν έχουμε τώρα το εξής, ότι υποτίθεται ζούμε την εποχή της μέριμνας, την εποχή της οικονομικής ευμάρειας, πάμε καταπληκτικά όλα, πάρτε και ένα επίδομα δίθεν επικινδυνότητας, καμία σχέση, αλλά λέμε τώρα. Ναι. Εντάξει, εμείς θέλουμε, αλλά ο κόσμος δεν καταλαβαίνει, δεν μπορούν να δυνατούν, δηλαδή όλοι είναι σαν τον έκθετο γίνο, αν θυμάστε, με τον ηλικιωμένο που οι χιλιάδες πηγαίναν στο αντίθετο ρεύμα.
Και το ραδιόφωνο έλεγε για έναν, ας πούμε. Δεν καταλαβαίνουν αυτοί που μπαίνουν στις στρατιωτικές σχολές, δεν καταλαβαίνουν αυτοί που δεν θέλουν να μπουν, δεν καταλαβαίνουν αυτοί που μπαίνουν και παραιτούνται, δεν καταλαβαίνουν τα ενεργεία στελέχη που βγαίνουν νωρίτερα από όλες τις προελεύσεις, δεν καταλαβαίνουν οι νέοι επόποι, οι οποίοι εδώ και αν έχουμε ένα ενδιαφέρον στοιχείο, το γράφουμε στο έγγραφο, οι οποίοι δεν μπορούν, όπως και τις δοκίμων πολύ αξιωματικοί, να κάτσουν να περιμένουν τον υποχρεωτικό χρόνο παραμονής και οι μεν επόπ φεύγουν με αλλαγή σωματικής κατάστασης Ι3, Ι4, Ι5, τους σαλτάρουν οι άνθρωποι, δεν αντέχουν, είναι ξεκάθαρο, έτσι. Οι δε αξιωματικοί καταβάλουν αποζημιώσεις για να φύγουν. Εντάξει, όλοι δεν καταλαβαίνουν. Δεν καταλαβαίνουν το όραμα καταρχάς που έχει εξαγγείλει ο κύριος Υπουργός. Και γιατί δεν το καταλαβαίνουν, γιατί είναι μια γενικότητα. Πετάμε ένα φιλαδικό μοντέλο τώρα λοιπόν για να έρθω στην ερώτησή σας και λέμε υπάρχει ένα όραμα για το φιλαδικό μοντέλο. Εγώ λοιπόν θα σας πω κάτι και θέλουμε να το κάνουμε και έγγραφο κατά πάσα πιθανότητα. Έκανα μια έρευνα για το φιλαδικό μοντέλο γιατί στο ίντερνετ. Μπήκα στην ιστοσελίδα των Φιλαδικών Ενόπλων Δυνάμεων κλπ. Και βλέπω το εξής. Ουσιαστικά μιλάει για 10% ενεργούς στρατιωτικούς και το υπόλοιπο 90% με διάφορους τρόπους τέλος πάντων που έχουν βρει οι Φιλανδοί είναι εφεδρεία, θητεία, τέτοια πράγματα. Στο έγγραφό μας το τελευταίο με τις παραιτήσεις ζητάμε, θα το πω δεύτερη φορά, να μας πει ο κύριος Υπουργός πού θα κάτσει αυτό το νούμερο. Αυτό το νούμερο, να ξέρετε, για να το πούμε ανοιχτά λοιπόν, δεν θα υποθεί ποτέ. Και δεν θα υποθεί ποτέ για έναν λόγο. Διότι μόλις υποθεί αυτό το νούμερο, άπαντες, τουλάχιστον οι στρατιωτικοί, και ιδίως οι απόστρατοι, οι αξιωματικοί ανώτατοι κατά βάση, που πλέον και ως απόστρατοι έχουν απόλυτη ελευθερία να πούνε ό,τι θέλουν, θα καταλάβουν πώς θα γίνει η κατανομή. Δηλαδή, τόσοι θα πάνε στρατό, τόσοι στην ναυτικό, τόσοι αεροπορία. Λοιπόν, εδώ λοιπόν τώρα έχουμε το εξής. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Μία φρεγάτα. Εντάξει, αφήστε τις μπελαρά που επειδή είναι πιο σύγχρονες μπορεί να έχουν και λίγο λιγότερο κόσμο. Εγώ σας λέω από τις φρεγάτες που έχουμε. Ναι. Θέλει πάνω κάτω για να λειτουργήσει ορθολογικά 180 άτομα. Εντάξει, 10 φρεγάτες σημαίνει 1.800 άτομα. Πόσα άτομα ενόπλες δυνάμεις πρέπει να έχουμε μόνο και μόνο για να έχουμε 10 φρεγάτες οι οποίες θέλουν συντήρηση. Θέλουν δηλαδή δίπλα, γιατί ξέρετε, μια φρεγάτα είναι ένα πολύ εργαλείο. Θέλει άλλους ηλεκτρολόγους, θέλει μηχανικούς με κατζίδες, θέλει για τα πυροβόλα, γιάγια, έχει μία σειρά από τεχνίτες τέλος πάντων. Και εδώ πάλι ενώ δεν θέλω να είμαι κακοπροαίρετος, εντάξει. Είχε γίνει μια αναφορά από τον κύριο Υπουργό που κάτι είχε συνδέσει το career path με το μετά τις ένοπλες δυνάμεις και κάτι είχε πετάξει για τις ειδικότητες που ενδιαφέρουν το ΣΕΒ. Τι δουλειά έχει ο ΣΕΒ, δηλαδή, εγώ τώρα σκέφτομαι, μήπως αυτό εννοεί ότι ξέρετε κάτι, εντάξει, ο ΣΕΒ δεν πρόκειται να βγάλει τεχνίτη πυροβόλου, αλλά μηχανικούς μπορεί να σου δώσει ενδεχομένως, ας πούμε. Δηλαδή, μήπως στο πλαίσιο των ιδιωτικοποιήσεων που θα έρθουν, μέρος των οποίων, για να μην παρεξηγούμε, τις βλέπουμε στο νομοσχέδιο που είναι υποδιαρροή ακόμα για τα νοσοκομεία. Ναι. Τι κάνει, να το πω ανοιχτά, τώρα πηγαίνω από το ένα στα άλλο, αλλά όλα έχουν την κοινή βάση. Ουσιαστικά ανοίγει τα νοσοκομεία για να καταλάβετε πόσο επαγγελματικά θα γίνει η ιδιωτικοποίηση, χωρίς να γίνει καν. Έρχεται και βάζει, στραγγαλίζει τα νοσοκομεία, τους δίνει αφημί και λέει λεφτά μόνοι σας τα βρίσκετε. Σας δίνω όμως τη δυνατότητα να εξυπηρετείτε ιδιωτικές ασφαλιστικές. Εγώ, σαν ενεργείας τέλεχος, πόσο μάλλον ένας απόστρατος, θα είμαι ζημιογόνος πλέον για το νοσοκομείο μου, τον ΙΝΙΑ. Αυτομάτως, το νοσοκομείο θα πρέπει να στραφεί σε αυτό που είναι ασφαλισμένος ιδιωτικά. Άρα, με λίγα λόγια, εμένα θα με στρέψει να πάω ιδιωτικά, άρα το δημόσιο με χάνει, και τον ιδιώτη που είναι ασφαλισμένος ιδιωτικά θα τον φέρει στο δημόσιο νοσοκομείο, το οποίο επί της ουσίας θα πάψει να είναι δημόσιο. Με λίγα λόγια. Λοιπόν, το βλέπουμε λοιπόν παντού. Το βλέπουμε, γίνεται μία προσπάθεια να περάσουν επικουρική ασφάλιση ιδιωτικού τύπου που θα υποκαταστήσει τα μετοχικά ταμεία. Είχατε γράψει νομίζω και εσείς κάτι, ένα άρθρο, δεν θυμάμαι τώρα για ποιο ακριβώς από όλα τα θέματα, γιατί τόσα πολλά έχω χάσει την μπάλα κι εγώ, που κάτι λέγατε νομίζω με τα αμυντικά συστήματα, κάτι για ιδιώτες, κάτι τέτοιο λέγατε μέσα. Δηλαδή παντού ιδιώτες. Δεν θέλω να σας τρομάξω, αλλά η φημολογία, τονίζω η φημολογία, λέει ότι στον επόμενο ανασχηματισμό ο κ. Δόδιας φεύγει και έρχεται ο επαγγελματίας των ιδιωτικοποιήσεων, ο κ. Χατζηδάκης. Οπότε μπορεί να υπάρξει μια συνέχεια. Κοιτάξτε κάτι, δεν με ενδιαφέρει, αλλά θα σας πω κάτι γιατί είπατε τη λέξη κλειδί, φημολογία. Ναι. Το 2012 έγινε μια μεγάλη φημολογία ότι θα μειωνόταν το εφάπαξ.
Να υπενθυμίσω ότι πάνω κάτω εκείνη την περίοδο είχαμε το PSI, υπήρχαν κουρέματα στα ταμεία, πλην του ΜΣ που την είχε βγάλει με τις λιγότερες απώλειες. Για ποιο λόγο? Λόγω χρεών. Και μάλιστα είχε πάρει και ένα δάνειο τότε, είχε πάει να το φορτώσει τέλος πάντων στον Κορβανά, αλλά τελικά δεν πέρασε και πάει λέγοντας. Λοιπόν, το 2012 λοιπόν το άκουσε ο κόσμος. Αυτά υπάρχουν καταγεγραμμένα, υπάρχουν άρθρα που κυκλοφορούν ακόμα στο Google και στο ίντερνετ. Έγινε ένας χαμός παραιτήσεων για να τρέξει κόσμος να προλάβει να κατοχυρώσει το εφάπαξ του. Ναι. Πράγματι λοιπόν, με τα ταμεία προερχόμενα και από το PSI, ζορισμένα κλπ. Η κρίση αυτή, η ασφυξία που δημιουργήθηκε, τι έκανε? Έστρεψε την κυβέρνηση λοιπόν να έρθει να δώσει την σολομόντιο λύση, εντός εισαγωγικών, ότι παιδιά, ακούστε κάτι, εγώ διαφέρομαι για τα ταμεία σας, δεν μπορούμε να τα αφήσουμε να καταρρεύσουν. Και το 2014, 2 χρόνια μετά, πέρασε νόμο που από το 2015 όποιος μπαίνει πλέον ό,τι δίνει παίρνει. Ναι. Δηλαδή, αυτό που έπαιρνες πιο πριν, κάποια ορίμανση λόγω επενδύσεων και τέτοια πράγματα, τελειώνει. Από 1η του 2015 είναι όποιος δίνει 5, παίρνει 5. Τέλος. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι η φημολογία είναι για εμάς και εσάς, για άλλους, είναι όπλο. Ναι. Είναι όπλο το οποίο, δηλαδή, με τα νοσοκομεία, το έχουμε ξαναπεί. Οι γιατροί περιμένουν, σας λέω, είναι με το όπλο παραπόδα να δούνε τώρα τι θα γίνει με το νομοσχέδιο, τι θα κατατεθεί. Λοιπόν, αν τυχόν αρχίσουν και παραιτούνται γιατροί, η ηγεσία δεν θα έρθει να πει ότι ξέρετε κάτι, εγώ ενοποιώ νοσοκομεία. Θα έρθει να πει, γιατί αν δείτε και στους οδικούς χάρτες, εσείς το είχατε δημοσιεύσει, το λέει μέσα, λέει αναβάθμιση παροχών υγείας. Ναι. Δηλαδή τι θα κάνει, θα πει εγώ δεν μπορώ να διακινδυνεύσω το στελεχών μου την ποιότητα των παροχών υγείας. Θα κάνω λοιπόν, θα πάρω όλους τους γιατρούς, θα τους πάσω 401, τον ίνι α θα είναι πλέον άδειο ένα κουφάρι. Άρα προσπαθεί, δεν θα ακούσουμε όπως είπατε ποτέ το νούμερο πόσες ένοπλες δυνάμεις, αλλά οδηγούν τις ένοπλες δυνάμεις σε αυτό το νούμερο για να πούν μετά ότι τι να κάνουμε, φύγαν μόνοι τους. Άρα πρέπει Μα αυτό γίνεται και με τις παραιτήσεις. Αυτό γίνεται και με τις παραιτήσεις. Οι λόγοι των παραιτήσεων για κακονοβουλεμών, εμείς οι δύο εδώ πέρα τους έχουμε συζητήσει δεκάδες φορές. Ναι. Δηλαδή, τώρα να σας ρωτήσω κάτι, γιατί ζούμε και σε μια χώρα που εντάξει, δόξα τω Θεώ, δεν έχει και 500 εκατομμύρια κατοίκους, είμαστε μια μικρή χώρα. Και τα πάντα μαθαίνουν. Εντάξει, εσάς οι εκπομπές σας τις παρακολουθούν και εμείς που δημιουργούμε πρόβλημα σαν Ομοσπονδία και το έχουμε πληρώσει κατ' επανάληψη και θα συνεχίσουμε να το πληρώνουμε και εμάς μας παρακολουθούν, το ξέρουμε. Δεν μπορεί να μην ξέρουν όλα αυτά που έχουν συζητηθεί. Δυσμενείς συνθήκες εργασίας, ασφαλιστικά, σταδιοδρομία. Δηλαδή, ξέρεις ότι υπάρχει πρόβλημα και βγαίνεις και λες ότι ξέρεις κάτι πολύ ωραία, σώμα επαξιωματικών. Τι σημαίνει αυτό? Συμπίεση. Γιατί κάνει συμπίεση σταδιοδρομική? Γιατί θα ακολουθήσει και η μισθολογική. Όλα συγκλίνουν στην ίδια βάση, στο ίδιο μοτίβο. Δεν υπάρχουν χρήματα, πρέπει να εξοικονομηθούν πόροι. Και... Θα με συγχωρήσετε, αλλά χρήματα υπάρχουν, γιατί αυτό που αναφέρατε το πληρώσαμε 30-37 χιλιάδες νομίζω κάπου την έρευνα. Και τώρα να κάνω και ένα ερώτημα εδώ. Μαθαίνω ότι ο κ. Αρχηγός Γεθά θα πάει στις Βρυξέλλες αυτές τις μέρες και θα έχει συνοδεία 15 άτομα. Εάν είναι λάθος, να μας το πούνε ότι κάνουμε λάθος. Αν είναι σωστό, μήπως να ξαναδούν τη σύνδεση για 15 άτομα στις Βρυξέλλες για ένα ταξίδι του Αρχηγού Γεθά. Χρήματα υπάρχουν λοιπόν. Κοιτάξτε κάτι, εντάξει, για κάποιες περιπτώσεις χρήματα υπάρχουν και στις ΗΠΑ νομίζω είχε γίνει το καλοκαίρι ένα ταξίδι για μια έκθεση η οποία ήταν στην Ουάσιγκτον. Και μας κοροϊδεύανε ότι κόψαν την αποστολή και τελικά δεν την κόψαν την αποστολή και πήγανε. Και μέσω Νέας Υόρκης κιόλας, γιατί προφανώς από Ουάσιγκτον δεν ξέρω, πρέπει να έχει καταργηθεί μάλλον της επιστροφής στο. Υπάρχουν αυτά, υπάρχουν και για χαλιά, υπάρχουν και πολλά πράγματα. Εγώ θα σου πω κάτι άλλο, να πάμε στο προηγούμενο μας έγγραφο, πριν από τις παραιτήσεις. Με αφορμή λοιπόν, γιατί είχαμε μια, αν θυμάστε, έτσι. Θριαμβευτική εξαγγελία για τις δωρεές των ιδιωτών στις ένοπλες δυνάμεις. Ναι, βγάλατε ένα πολύ ενδιαφέρον. Εμείς βγάλαμε λοιπόν ένα έγγραφο που μεταξύ άλλων ρωτάμε, ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ τους ιδιώτες να μας πούνε ποιο είναι το ποσοστό που έχει πάει στη μέρημνα προσωπικού και επί τη ευκαιρία, επειδή έχουμε διαβάσει πολλά το προηγούμενο διάστημα, να μας εξηγήσει ένας άνθρωπος που έχουν πάει τα χρήματα της δωρεάς του ευπατρίδη του κυρίου Τσουνή, ο οποίος απεβίωσε, νοσηλευόταν στο 401 και άφησε μια πολύ μεγάλη περιουσία και όχι μόνο χρήματα στις ένοπλες δυνάμεις. Αυτό σύμφωνα με όσα είχα διαβάσει είχαν διατεθεί στο 401 για διαχείριση και έχουμε ζητήσει κάποια πράγματα. Για παράδειγμα, να δημοσιευθεί
δηλαδή η πράξη αποδοχής, τα παραστατικά. Έχουμε διαβάσει διάφορα πράγματα στο παρελθόν, όπως κάποιον απόστρατο ο οποίος πήγαινε μέσα κάθε μέρα σαν να ήταν ενεργεία και στον οποίο αποδιδότανε, δεν ήμουν εκεί για να το βλέπω, αλλά δεν είδα να διαψεύδονται τα άρθρα. Αποδιδόταν ότι κατέστρεφε κάποια παραστατικά που σχετίζονταν με κάποιες τέτοιες δαπάνες, ίσως περί του μνημείου αθανάτων είχε υποθεί κάτι ότι... Εγώ να σας πω ότι δεν είχαν γίνει και με χρήματα από την δωρεά του κυρίου Τσούνη. Το μνημείο αθανάτων, το έχετε γράψει 10 φορές εσείς, δεν έχουμε μάθει ακόμα πόσο κόστισε. Ναι. Εντάξει, και όχι μόνο αυτό, το μετακομίσαμε κιόλας και τώρα λέει θα κάνουμε νέο, το οποίο όμως για να μας καθησυχάσουν να μας λένε είναι δωρεά. Ωραία, γιατί δεν κάνει δωρεά λοιπόν 3 πολυκατοικίες για τα στελέχη, αντί να κάνει ένα μνημείο το οποίο θα είναι πάλι μέσα στο Υπουργείο και δεν θα το βλέπει κανείς. Για ποιο λόγο? Ακριβώς. Να πούνε ότι ξέρετε κάτι, σας ευχαριστούμε, εμείς έχουμε άλλες ανάγκες. Εντάξει, γιατί ξέρετε, όλα είναι δηλαδή πού να τα πιάσει και πού να τα αφήσει. Οι πολυκατοικίες, το περιβόητο οικιστικό πρόγραμμα, αν θυμάμαι καλά, προβλέπει 750 κατοικίες. Ποιος θα πρωτομείνει? Ναι. Πού θα πρωτογείουνε? 5 εδώ, 5 εκεί, 5 παρακάτω. Λοιπόν, και θα προσθεθούν στις πόσες ήδη εντός εισαγωγικών ελληματικές και θα αρχίσουν να λένε τι, που πηγαίνει με βάση μοριοδότησης αλλά και βαθμού και πηγαίνουν κάτι οικογένειες με 3 και 4 παιδιά και λένε άκου κάτι, άμα θες έχουμε αυτό το διαμέρισμα, είναι 60 τετραγωνικά. Ρε παιδιά, 3-4 παιδιά που θα τα βάλω μέσα, πήγαινε νίκασε. Ναι. Δηλαδή, εγώ σου δίνω, είναι το περιβόητο το ελληνικό, εγώ σου δίνω. Τώρα άμα δεν σου κάνει, τι θα σου κάνω τώρα εγώ? Ας πούνε ότι ξέρετε κάτι, ελάτε, φτιάξτε μας αυτό. Επειδή θα χρησιμοποιηθεί, έχει γίνει και άλλες φορές στην εποχή των μνημονίων, ο λεγόμενος κοινωνικός αυτοματισμός εναντίον των στρατιωτικών και πολλοί από τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν τώρα θα πούνε μα εμείς ακούσαμε τον κύριο Δένδια να λέει ότι πήρατε 20% αύξηση στα νυχτερινά, θα μας πείτε το πόσο για να γελάσει ο κόσμος και ακούσαμε τον Πρωθυπουργό να ανακοινώνει ότι θα πάρετε 100 ευρώ το μήνα ως ένα ακόμη επίδομα. Είναι οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, είναι οι ένοπλες δυνάμεις των επιδομάτων. Λες και δεν μπορεί να γίνει ένα μισθολόγιο ενίο. Τέλος πάντων, εξηγήστε λίγο στον κόσμο τι είναι αυτές οι εξαγγελίες και του κ. Δένδια και του κ. Μητσοτάκη. Γιατί θα υπάρξει, σας λέω, κοινωνικός αυτοματισμός. Κοιτάξτε κάτι, αυτό είναι το περιβόητο να σας φάξω να σας ρίξω λάδι μετά ή να σας φάξω γάμο να γιάσω, δεν θυμάμαι τώρα. Υπάρχουν πολλές παροιμίες σχετικές. Το 20% του περιβόητο ήταν 50 λεπτά μεικτά για κάθε μία ώρα βάρδιας νυχτερινής. Από 2,77 ευρώ μεικτά πήγε στα 3,33 για όσους κάνουν βάρδιες. Δεν κάνουν όλοι. Ναι. Και για όσους δεν εξαιρούνται. Διότι μεγάλο μέρος του προσωπικού εξαιρείται. Και όλα αυτά με πλαφόν. Δηλαδή μπορεί να κάνεις 10 βάρδιες τον μήνα 24 ώρες, να μην είσαι σε αυτούς που εξαιρούνται, αλλά εξαιρούνται οι βάρδιές σου. Με λίγα λόγια, δηλαδή, εκεί που μας χρωστούσαν, μας πήραν και το βόδι. Εντάξει, είναι δούλεμα, πάμε όσον αφορά, όχι, ξέρετε όμως κάτι, είναι ένα δούλεμα συστηματικό, είναι το 20%. Ξέρετε τι έγινε τις πρώτες μέρες? Μας βγαίναν άνθρωποι, ιδίως στο Facebook, που είναι το πλέον άναρχο, και λέγανε παίρνεις 20%. Δηλαδή, ο κόσμος έξω στενάζει πραγματικά. Μου δίνεται μια ευκαιρία να πω κάτι στο πλαίσιο του κοινωνικού αυτοματισμού. Και θέλω πραγματικά να μείνει αυτό πάνω απ' όλα και από τις παραιτήσεις, γιατί ίσως είναι το σημαντικότερο. Οι στρατιωτικοί είμαστε ίσως ο μόνος κλάδος εργαζομένων που έχουμε πλήρη εικόνα και απόλυτη κατανόηση για το τι συμβαίνει σε κάθε κοινωνική ομάδα και σε κάθε επαγγελματικό κλάδο. Γιατί είμαστε ο μόνος κλάδος που ταλαιπωρούμαστε από τα πάντα που απασχολούν την ελληνική κοινωνία. Ναι. Από συνεχείς μετακινήσεις, από την ακρίβεια στα μέσα, από την ακρίβεια στη βενζίνη, από σούπερ μάρκετ, από το πώς θα βρούμε σχολείο, πώς θα βρούμε συνέχεια σπίτι. Έχουμε στις οικογένειές μας ανθρώπους άνεργους, παιδιά που δεν μπορούν να σπουδάσουν. Υπάρχουν γονείς οι οποίοι έχουν αναγκαστεί λόγω μεταθέσεων να σταματήσουν σπουδές των παιδιών τους. Μας έχουν γίνει σε καταγγελίες αυτές. Υπάρχουν παιδιά που έχουν δει τα όνειρά τους να καταστρέφονται, διαβάσανε σκληρά, προσπαθήσανε, περάσανε στις στρατιωτικές σχολές. Έχω δεκάδες τέτοιες καταγγελίες στα mail μου. Εντάξει, και οι οποίοι αναγκαστήκαν και παραιτηθήκαν είτε λόγω ηθικών, είτε από καψώνη, είτε από 1002 πράγματα, είτε από την αδικία που βλέπανε να υπάρχεται. Όταν βλέπετε ένας άνθρωπος, ένας γιατρός, 5 εν προκειμένου, οι οποίοι το είχαμε σχολιάσει και μαζί, μερικές μέρες έχουν τελειώσει τις σπουδές τους, έχουν πάρει το πτυχίο του γιατρού και μερικές μέρες πριν ορκιστούν επίσημα στρατιωτικοί, πριν ονομαστούν ανθιπολογαγοί, παραιτούνται. Και μάλιστα με καταβολή μεγάλης αποζημίωσης, όπως όφυλαν να κάνουν, αυτό δείχνει μια γενικότερη αποτυχία. Όπως υπάρχει μια γενικότερη αποτυχία όλων των μέτρων. Ό,τι μέτρα υπάρχουν
προς όλη την κοινωνία, τα οποία παρουσιάζονται ως θετικά, ως εδώ, είναι με το ένα χέρι σου δίνω ένα και μετά σου παίρνω 3. Το ίδιο συμβαίνει και με εμάς. Λοιπόν, απλά όπως γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, επιχειρείται πάντα μία ανθρωποφαγία. Αυτοί εδώ, οι στρατιωτικοί εμπροκειμένων, παίρνουν, εγώ σε εσάς τα έδινα. Αλλά πήγανε δικαστικά, διεκδικήσανε, κερδίσανε, πρέπει να τους τα δώσω. Μα δεν είναι όμως έτσι. Δηλαδή, όταν βλέπουμε ότι μοιράζουν διαρκώς λεφτά, εγώ θα σας φέρω ένα παράδειγμα, τον Νίμιτς. Άλλαξε. Περάστηκε νύχτα σε νόμο του Υπουργείου Υγείας, που είναι αναρμόδιο για τον Νίμιτς, ότι πλέον θα έχει διοικητή. Πολλαπλασιάστηκε ο μισθός του. Ο διευθυντής, ο οποίος ήταν ο άνθρωπος μισθοδοτή του, δεν το συζητάμε, μπορεί, δεν ξέρω ακριβώς το ποσό, μπορεί να έπαιρνε όμως το 50%. Πλέον όμως υπάρχει διοικητής. Εντάξει. Ναι. Άρα λοιπόν, και μάλιστα έχει και ένα ωραίο παρασκήνιο, γιατί μάθαμε ότι είναι απόφοιτος του Κολεγίου Αθηνών, είναι μια τάξη κάτω από τον κύριο Δένδια. Τοποθετήθηκε και ένας άλλος επίσης απόφοιτος του Κολεγίου. Ναι, το βρίσκουμε συνέχεια μπροστά μας στο Κολέγιο. Ναι. Το βρίσκουμε, δεν το βρίσκουμε. Το θέμα είναι ότι βλέπουμε, ότι ξέρετε κάτι, τελικά καταλήγουμε σε ένα συμπέρασμα ότι το λιγότερο κράτος πρέπει να ισχύει για αυτούς που δεν έχουν πρόσβαση σε αυτό. Κοιτάξτε, το λιγότερο κράτος, επειδή αυτές τις μέρες, και κάνετε και μια αναφορά που θα σας απασχολήσει και εσάς, απαξίωσαν το δημόσιο σύστημα υγείας. Τελείως. Οδήγησαν όλο τον κόσμο σε ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες. Με πολύ φθηνά ασφάλιστρα, λέγανε. Και τώρα τα ασφάλιστρα πολλαπλασιάζονται, δεν αυξάνονται απλώς. Λοιπόν, αυτό πώς να το πεις τώρα? Πού το αυτό θα το ξανασυζητήσουμε, αν θέλετε, ναι, όταν θα δηλώσουν χρεοκοπία στα αμερικανικά πρότυπα αυτές οι εταιρείες και όλοι αυτοί θα χάσουν τα λεφτά τους. Και μάλιστα να ξέρετε ότι ένας από τους λόγους που αντιδρούμε στεναρά στο κομμάτι των μετοχικών ταμείων είναι και αυτός, ότι ουσιαστικά θέλουν να μας εξωθήσουν σε ενός τύπου ιδιωτικής επικουρικής ασφάλισης που θα αντικαταστήσει. Έχουμε και τους εσωτερικούς δούριους ύπους που βοηθούν σε αυτή την κατάσταση, τέλος πάντων, όπου εκεί μπορεί να δίνεις κάτι και στο τέλος να το χάσεις εντελώς. Με αποτέλεσμα, δηλαδή, ξανά δεύτερη φορά που θα σας πω, εκεί που μας χρωστούσαν να μας πήραν και το βόδι. Αυτό δεν είναι κάτι που αφορά μόνο τους στρατιωτικούς, αφορά τους πάντες. Βλέπουμε μια γενικότερη συρρήγνωση δικαιωμάτων. Βλέπουμε μια, συγγνώμη για αυτό που θα πω, είναι πολύ βαριά κουβέντα. Το έχω ξαναπεί. Εγώ είμαι πολύ ευαισθητοποιημένος σε θέματα δημοκρατίας. Την έχω υπερασπιστεί πολλές φορές και με προσωπικό κόστος. Ακόμα και σε επίπεδο εσωτερικής ιεραρχίας, τέλος πάντων. Βλέπουμε μια συρρίκνωση της δημοκρατίας, ουσιαστικά, σε πολλά πράγματα. Γιατί το λέω αυτό? Θα σας φέρω ένα παράδειγμα, που και αυτό το έχουμε συζητήσει, αλλά όχι στην πλήρη του έκταση. Κάποια στιγμή είχε πει ο κ. Βορίδης, με αφορμή την επικείμενη νομοθέτηση των ιδιωτικών πανεπιστημίων, ότι εντάξει, το Σύνταγμα τώρα είναι μονή, είναι αγκύλωση, αυτό. Να θέσω ένα ερώτημα και προς τον κύριο Βορίδη και όποιον άλλο πολιτικό. Μονή και αγκύλωση είναι και η βουλευτική ασυλία? Δηλαδή, αν αύριο δεν την τηρήσουμε, πούμε ότι ξέρετε κάτι, εγώ κάνω, ας πούμε, στον τάδε υπουργό ή στον τάδε βουλευτή μία μήνυση γιατί θεωρώ ότι με ζημίωσε με τον τάδε του νομοσχέδιο, μου έφαγε αυτά τα χρήματα, τα οποία εγώ τα προόριζα για το παιδί μου, ή με την ασφάλιση την υγειονομική, πλέον με πήγε εκεί, μου πήγε εσύ 50% πάνω και του κάνω μια μήνυση. Θα περάσει από τη Βουλή? Δηλαδή, αν εγώ στο δικόγραφο που θα κατατεθεί γράψω μέσα ότι, ακούστε κάτι, όπως είχε πει και ο κ. Βορίδης, η τήρηση του συντάγματος είναι μονή τώρα, είναι αγκύλωση. Δεν χρειάζεται. Ή μήπως τελικά πιάνει μόνο τα δικαιώματα? Γιατί βλέπουμε συρρίκνωση στην εργασία, στα δικαιώματα. Συρρίκνωση στην ασφάλιση και την υγειονομική περίθαλψη. Συρρίκνωση στην παιδεία. Έχετε την εντύπωση, ξέρω, το διάβαζα τις προάλλες, έχουν προσφύγει δικαστικά, πανεπιστήμια και τέτοια. Στην ελληνική δικαιοσύνη, έτσι όπως είναι τα πράγματα, που θα εκδικαστεί μετά από 3, 4, 6 χρόνια, τα ιδιωτικά πανεπιστήμια που ήδη θα έχουν εδραιωθεί μέχρι τότε, θα απασχολούν και καθηγητές και προσωπικό και γραμματείς και 1002. Ξέρετε, θα πούνε οι πολιτικοί, ρε παιδιά, μα τι θέλετε να εκτοξεύσουμε την ανεργία? Δηλαδή, τελείωσε αυτό το θέμα. Αντίστοιχα, επιχειρείται να γίνει και με τα δημόσια νοσοκομεία. Δεν υπάρχει λόγο. Δηλαδή, οι ιδιώτες κλέφτες θα γίνουν. Δεν υπάρχει λόγος να έχουμε και Καρβουνόπουλη δημόσια νοσοκομεία, όταν εσείς πληρώνεστε και εγώ πληρώνομαι, άρα μπορούμε να πάμε στον ιδιώτη. Εντάξει, να σας πω κάτι, ας πεινάσουμε στο σπίτι. Ας μην σπουδάσει το παιδί. Δεν έχει σημασία. Εντάξει, αλλά θα πας ιδιωτικά. Τα πάντα πάνε να γίνουν ιδιωτικά. Όπου υπάρχει, σε ό,τι ζούμε, σε ό,τι βιώνουμε. Λοιπόν, δεν ξέρω πού θα πάει αυτή η κατάσταση, πραγματικά. Και ως προς το έλλειμμα δημοκρατίας, επειδή έχουμε και κάποια θέματα, τέλος πάντων τα είχαμε συζητήσει και την προηγούμενη φορά, βλέπουμε γενικότερα να υπάρχει και μία προσπάθεια φήμωσης
Ναι. Ή να καλυφθούν, το βλέπουμε και με τα τέμπη. Εγώ θα σας φέρω ένα παράδειγμα, το οποίο και αυτό έχει ξεχαστεί. Απλά πάλι επειδή είχαμε κάποια επικοινώνηση, τέλος πάντων μία μητέρα μαζί μου, είναι για ένα θέμα που έχετε γράψει κι εσείς κατ' επανάληψη, και στεναχωρήθηκα, εντάξει, παρόλο που το έχουμε και το επικαλόμουν πάλι σε ένα έγγραφο. Το 23 είχαμε 26 ή 27 νεκρούς στις ενόπλες δυνάμεις. Ήταν σχεδόν η μισή νεκροί των τεμπών. Έχετε ακούσει τίποτα, το κάναμε έγγραφο. Όχι. Έχουμε δει στατιστικά. Τα στατιστικά είναι υποχρέωση από τον νόμο 3850 και το ΣΥΑ-ΙΠΕΘΑ, που είναι υποτίθεται το εσωτερικό πρότυπο του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Έχουμε ακούσει για διερεύνηση. Η μητέρα αυτή, 2-2,5 χρόνια μετά, ψάχνει ακόμα να βρει γιατί πέθανε το παιδί της. Αυτοκτόνησε. Έτσι, νομίζω έχετε καταλάβει για ποια υπόθεση αναφέρομαι. Λοιπόν, έχουμε ακούσει κάτι, κάποια εξέλιξη. Δηλαδή, από όποια μεριά και κοιτάξουμε οτιδήποτε, βλέπουμε όλα να καταλήγουν στο ίδιο σημείο. Τα ίδια προβλήματα, τις ίδιες παθογένειες. Και ποια είναι η λύση σε όλα? Πονάει κεφάλι, κόβει κεφάλι. Θα μου επιτρέψετε, το αυτοκτόνηση είναι η επίσημη εκδοχή που δοθεί. Η οικογένεια... Δεν υπάρχει εκδοχή. Ναι. Γιατί η οικογένεια ακόμα λέει ότι εγώ δεν έχω μάθει τι είναι με το παιδί μου. Δηλαδή είναι το είπανε, εντάξει, αλλά χαρτιά δεν υπάρχουν. Είναι το ίδιο που λέει η κυρία Καριστιανού για τα τέμπη, ότι τι γίνεται εδώ κάθε τρεις και λίγο. Δηλαδή, επειδή το διάβαζα σήμερα πριν έρθω εδώ, είναι πραγματικά αστείο. Μάθετε τι έγινε με το λάδι. Έτσι. Λέει πλέον θα ανοίγουν πορτμπαγκάζ και θα βλέπουν μέσα αν έχει λάδι και θα κόβουν πρόστιμο. Αλλά αν όμως αποδειχθεί ότι σε μια αμαξοστοιχεία υπάρχει παράνομο φορτίο, εκεί. Πάντως, ένα σχόλιο θα μου πρέπει μόνο. Η προσπάθεια αφήμωσης γίνεται με διάφορες μορφές και σε κάποια μέσα ενημέρωσης τα οποία δεν ακολουθούν, δεν έχουν τσακωθεί με τη λογική, όπως λέω εγώ. Γίνεται μια προσπάθεια έτσι, οικονομικού στραγγαλισμού. Το αναφέρω απλώς για να μην νομίζουν ότι δεν τους έχουμε πάρει χαμπάρι, γιατί αυτά που γίνονται αλητίες πλέον. Θα σας παρακαλέσω, επειδή τα θέματα είναι πάρα πολύ σοβαρά και δεν ξέρω αν η υπόλοιπη κοινωνία το έχει καταλάβει. Ξέρετε, πάντα έχω την υποψία ότι μπορεί κάποιοι που μας παρακολουθούν να πούνε εντάξει, ρε παιδί μου, οι στρατιωτικοί τώρα έχουν τα δικά τους θέματα, αφορούν μόνο αυτούς. Δεν είναι έτσι. Το αν θα έχουμε ένοπλες δυνάμεις, ειδικά αυτή την περίοδο, όχι μόνο αυτή την περίοδο, αλλά ειδικά αυτή την περίοδο, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και γι' αυτό είναι περίεργο, για να περάσουμε και στο θέμα των κρίσεων λίγο, την ώρα που όλος ο τουρκικός στόλος είναι στο Αιγαίο και λέμε τι κάνουν στο Αιγαίο, εμείς να κάνουμε έκτακτες κρίσεις και να διώξουμε τον αρχηγό στόλου. Είναι λίγο περίεργο. Παράδοξο. Κοιτάξτε. Ανεξήγητο. Ναι, θα συμφωνήσω με το σχολείο σας. Εγώ θα σας πω και το εξής, επειδή είχα κάνει μια συνάντηση με τον κύριο αρχηγό. Εμένα αυτό που μου είχε κάνει εντύπωση, πραγματικά το λέω, είναι ότι γνώριζε πράγματα για το προσωπικό τα οποία δεν περίμενα να τα γνωρίζει. Που αν μη τι άλλο μου είχε δείξει έναν άνθρωπο, έναν αξιωματικό, ο οποίος ενδιαφερόταν για το προσωπικό. Και μάλιστα η συνάντησή μας είχε γίνει λίγο μετά από μια μείζωνα άσκηση που υπήρχαν και βολές και τέτοια πράγματα, η οποία είχε πάει και πάρα πολύ καλά. Εγώ δεν ξέρω ποια είναι τα κριτήρια φυσικά που μπορεί να θέλουν να κρατήσουν ή όχι κάποιον αξιωματικό, ανώτατο, ανώτερο, οτιδήποτε τέλος πάντων, γιατί υπάρχουν πολλές βαθμίδες. Αλλά αν μη τι άλλο, κάποιες φορές, ξέρετε, δεν είναι το να θες να κάνεις κάτι, είναι και ο τρόπος που το κάνεις. Εντάξει, ίσως και η συγκυρία, όταν δηλαδή έχουμε διαβάσει. Ναι. Ο κ. Σαϊφαντής, που σε μια απίστευτη συνέντευξη που τον παρακολουθούσα μαζί σας σε μια συζήτηση, είχε πει πράγματα που εγώ απορώ πως δεν έχει παρέμβει εισαγγελέας, ας πούμε. Και μέσα σε όλα είχε πει και το εξής απίστευτο, ότι παιδιά, ακούστε κάτι, άνοιξη. Ή υπογράφουμε μια διμερή συμφωνία, ή θα την πάρουμε έτσι όπως είναι. Δεν το λέω εγώ, το είχε πει και ο Σαϊφαντής εδώ σε αυτό το τραπέζι. Μάλλον ήταν τέλος πάντων με Skype, αλλά σε αυτό το τραπέζι ήταν τέλος πάντων. Λοιπόν, δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, θα μπορούσε ενδεχομένως με κάποιο πρόσχημα να γίνει ενδεχομένως αργότερα το καλοκαίρι. Δεν ξέρω τι μπορεί να ήταν τέτοιο αναγκαίο, αλλά αν μου επιτρέπετε, θέλω να το γενικεύσω λίγο, ότι δεν το βλέπουμε μόνο στις ένοπλες δυνάμεις αυτό το φαινόμενο. Ναι. Βλέπετε δηλαδή, ας πούμε, ότι έχει γίνει και σε άλλα πεδία της καθημερινότητας. Όσον αφορά το σχόλιο σας που λέτε ότι ο κόσμος μπορεί να νομίζει αυτό, ο κόσμος, κύριε Καβουνόπουλε, αυτή τη στιγμή έχει θέματα βιοποριστικά, όπως έχουν και οι στρατιωτικοί. Δεν υπάρχουν τα προβλήματα των στρατιωτικών. Δηλαδή, να ζωρίζω κάτι άνεση, είναι σαν να σας λέω, να μου λέτε εσείς με πονάει το χέρι και να σας λέω με πονάει και το δικό μου. Θα σας νοιάξει πόσο πονάει το δικό μου? Πονάει το δικό σας. Αυτό θα σκέφτεστε. Λοιπόν, ο κόσμος είναι εγκλωβισμένος στα προβλήματα. Εγώ αυτό που έχω δει είναι ότι τα προβλήματα έχουν δημιουργηθεί σκοπίμως.
Εντάξει, βλέπουμε ένα πάρτι χρημάτων αυτό που είδε να πηγαίνει δεξιά και αριστερά, ας πούμε. Εντάξει, και παρόλα αυτά ο κόσμος στενάζει. Κάτι δεν πάει καλά. Θέλουν να μας πούνε κάτι, το είχα πει και στην προηγούμενη συζήτησή μας. Αναφέρατε τον κύριο Χατζηδάκη, είναι ακόμα υπουργός οικονομικών. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό που είπα το σενάριο, αλλά είναι υπουργός οικονομικών. Υπάρχει ο σενάριο. Θέλει να μας πει κάτι. Μήπως τα οικονομικά μας τελικά δεν πάνε τόσο καλά και αυτός είναι ο λόγος των περικοπών. Μήπως έρχεται πάλι κάτι γνώριμο που το ξαναζήσαμε πριν από 15 χρόνια. Αλλά αυτή τη φορά τώρα, εντάξει, ίσως να προκαλέσει να πάει κάποιος στο Καστελόριζο ενδεχομένως να προαναγγείλει κάτι. Δεν ξέρω τι γίνεται ακριβώς. Αλλά το θέμα είναι ότι σίγουρα δικαιούμαστε όλοι, είτε είμαστε στρατιωτικοί, είτε είμαστε Έλληνες πολίτες, είτε είμαστε με οποιαδήποτε ιδιότητα, να ξέρουμε την αλήθεια. Δηλαδή αυτό το πράγμα τώρα να παρουσιάζουμε διαρκώς το άσπρο ως μαύρο και το αντίθετο και να παρουσιάζουμε ότι είμαστε μια χώρα χαχαχά, ναι, όλα εξαιρετικά, μια χαρά, μα ποιος το βιώνει? Βγαίνεις έξω και είναι όλοι σκυθροποί. Εντάξει, είναι μια κατάσταση η οποία δεν ξέρω πώς μπορώ να την περιγράψω, τουλάχιστον εγώ διαφορετικά. Κύριε Μεθενίδη, σας ευχαριστούμε πολύ. Θα τα λέμε συχνά. Θα τα λέμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θέλετε, θα τα λέμε συχνά. Μακάρι, αλλά το θέμα είναι αντίδραση δεν βλέπω για μια ακόμη φορά. Κάποια στιγμή θα υπάρξει και αντίδραση. Πού θα έχουμε φτάσει για να υπάρξει το θέμα αυτό? Δυστυχώς θα έχουμε φτάσει πολύ χαμηλά. Αλλά κάποια στιγμή θα υπάρξει αντίδραση, θέλουν ή δεν θέλουν. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ.